επιτευγμελτήριο συμμετείχε και με την οργάνωση μιας έκθεσης τοπικών προϊόντων που γίνεται παράλληλα με το συνέδριο. Είχε αρκετά καλή συμμετοχή και θέλω να ευχαριστήσω και τους παραγωγούς μέλη μας που συμμετείχαν σε αυτό το γεγονός. Ευχαριστώ. Αυτές οι εκθέσεις είναι μια προώθηση των προϊόντων. Θεωρώ ότι ήταν μια καλή ευκαιρία να προωθηθούν τα προϊόντα μας, διότι σε αυτό το πανελλήνιο συνέδριο συμμετέχουν 250 σύνεδροι από όλη την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Οπότε ήταν πράγματι μια καλή ευκαιρία να αναδείξουμε τα προϊόντα μας και εμείς πάντα έχουμε ως στόχο, έχουμε και θα έχουμε στόχο την ενίσχυση της προβολής και της εξωστρέφειας των επιχειρήσεων του νομού μας. Ναι, εγώ χάμα έχω ένα γλυκό κρασί από λιαστά σταφύλια από την ποικιλία Αλιάτικο. Είναι φυσικός γλυκοσύνος και είναι ό,τι μπορεί να δώσει καλύτερο η Κρήτη και αυτή η ποικιλία. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον για το κρητικό κρασί? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ υπάρχει ενδιαφέρον για από ποικιλίες κριτικές ή γενείς ποικιλίες. Υπάρχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και από εμάς και από ξένους. Με προϊόντα από την Κριτσά, προϊόντα του συνεταιρισμού που προσπαθούμε να είναι ο καλύτερος πρεσβευτής του χωριού μας. Τι είναι αυτό που παίρνει ο κόσμος, που αγοράζει ο κόσμος και αρέσει πιο πολύ? Όλα, οφείλω να πω. Όλα είναι πάρα πολύ ωραία. Τι δεν έχουν δοκιμάσει? Είναι αυτό που δεν έχουν δοκιμάσει και θέλουν να το δοκιμάσουν. Να πω από τα παραδοσιακά μας τα κουμπάνια που δεν έχουμε αυτή τη στιγμή εδώ, είναι τα ξεροτίγανα όμως που έχουμε πολύ ωραία και τα λεπτά και τα στρογγυλά που είναι για γάμους και εκδηλώσεις. Ωραία αμυγδαλωτά που μόλις οι κυρίες μου είπαν ότι ήταν τα ωραιότερα αμυγδαλωτά που έχουν δοκιμάσει. Φορμάκια που μια παραλλαγή του αμυγδαλωτού. Βουτήματα διάφορα, αλλά έχουμε και στεγνά προϊόντα, έχουμε και αγγλικά, μαρμελάδες. Το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία έτη, έχουμε προβεί όλοι σε τυποποιημένα προϊόντα, σε όλα, δηλαδή και ελαιόλαδο και βότανα και μέλι και πολλά προϊόντα που διαθέτουμε και χρειάζονται οι εκθέσεις για να αναδεικνύονται τα προϊόντα αυτά, να γίνονται γνωστά όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Μια που η Κρήτη έχει τουρίστες, πρέπει να γίνονται γνωστά αυτά τα προϊόντα. Το μέλλον της εμπορίας του ελαιόλαδου είναι η τυποποίηση? Ναι, πιστεύω ότι εμείς πρέπει να το τυποποιούμε. Τόσα χρόνια το δίναμε χύμα και το τυποποιούσαν άλλοι για εμάς. Και βέβαια έγινε γνωστό το ελαιόλαδο το ελληνικό και κυρίως το κρητικό σε όλο τον κόσμο μέσω άλλων χωρών βέβαια. Το τελευταίο διάστημα, πιστεύω τα τελευταία 10 χρόνια, έχει αρχίσει η Κρήτη και τυποποιεί το ελαιόλαδό της. Η ιδέα μας ήρθε επειδή μας αρέσουν γενικά να ασχολούμαστε με τη γη, με τη φύση. Υπήρχε το χωράφι και πολλαπλασιάσαμε όλα τα φυτά από τα αυτοφυή μέσω μοσχευμάτων, χωρίς να ξεπατώνουμε ποτέ κανένα φυτό άγριο. Οπότε γνωρίζουμε την καταγωγή όλων των φυτών και φτιάχνουμε εμείς τα συσκευάζουμε και τα προϊόντα μας. Το κτήμα που βρίσκεται? Στο Καβούσι, Ιερά Πέτρας. Τα γνωρίζουν? Έχουν γενικά ζήτηση τα βότανα, γιατί ο κόσμος επιστρέφει πάλι στο φυσικό, το εναλλακτικό, δεν θέλει να παίρνει τόσα φάρμακα και ήταν τα πρώτα φάρμακα αυτά, οπότε... Έχουν φαρμακευτικές ιδιότητες, τις γνωρίζετε, τις μαθαίνετε στον κόσμο? Τις μαθαίνω εγώ στην πορεία, γιατί είναι τόσες πολλές, είναι επιστήμη ολόκληρη, οπότε και εγώ δηλαδή προσπαθώ να τα μαθαίνω σιγά σιγά αυτά. Ό,τι γίνεται σε επίπεδο εκθέσεων ή εμπορικών αποστολών έχει θετικά αποτελέσματα, είτε κάνεις είτε δεν κάνεις συναλλαγή. Μακροπρόθεσμα θα έρθει το αποτέλεσμα. Η Κρήτη έχει βραβευτεί για το λάδι της. Εμείς ήρθαμε να βοηθήσουμε την έκθεση και όχι να προβληθούμε, χωρίς να είναι εγωιστικό αυτό. Αλλά όταν κάνει μια παρουσίαση το επιμελητήριο ή οποιοδήποτε άλλος φορέας, είσαι υποχρεωμένος να ακολουθάς και να στηρίζεις. Η γνησιότητα είναι που κάλει το καλό μέλι και το ιδανικό μέλι είναι το θυμαρίσιο. Θυμαρίσιο μαζί με μία δόση πεύκου. Προτιμάει ο κόσμος τα κρητικά προϊόντα? Πάρα πολύ. Έχει επιστρέψει πλέον στα κρητικά προϊόντα. Το μέλι αυτό έχει προέρθει από περιοχές με αυτή την άνθηση. Είναι μοναδική στη γεύση του και επίσης είναι ακατέργαστο. Σημαίνει ότι απλά αφαιρούμε το κερί από το καπάκι που έχει βάλει η μέλισσα, την απολέψη δηλαδή, το γυρίζουμε στη φυγόκεντρο και απλά το παίρνουμε απευθείας χωρίς καμία θερμική επεξεργασία και καμία ανάμιξη. Με αποτέλεσμα η πρόπολη, το κερί και η γύρι έχει μείνει χωρίς να είναι φιλτραρισμένο το μέλι και έχουμε όλα τα ωφέλιμα συστατικά του και τελείως διαφορετική ποιότητα στο μέλι.